Αγαπημένοι μου φίλοι από το TikTok, καλώς ήρθατε. Εγώ είμαι η Χριστίνα Λιλοπούλου, διπλωματούχος αστρολόγος, διπλωματούχος αναλύτρια καρτών ταρό, αριθμολόγος μεταφυσικός. Τα βίντεο όλα που κάνω είναι για άνω των 18, είναι καθαρά συμβουλευτικού χαρακτήρα και δεν αποτελούν απαντήσεις προσωπικές. Για προσωπικές αναλύσεις, οι πληροφορίες έχω το τηλέφωνο, το Viber αναρτημένο στο TikTok, έχω το email, ακολουθήστε με στο YouTube που ανεβάζω πάρα πολλά βίντεο, zodia26.gr, αστρολογία, αριθμολογία και κάρτες ταρό. Πάμε να δούμε λοιπόν αν θα επιστρέψει το άτομο που σας ενδιαφέρει, αν σκέφτεται λοιπόν το άτομο που σκέφτεστε έτσι να επιστρέψει σε εσάς. Πάμε να δούμε λοιπόν αν σκέφτεται να επιστρέψει σε εσάς το άτομο που σας ενδιαφέρει. Από ό,τι βλέπω λοιπόν εδώ δείχνει ότι νιώθει αρκετό θυμό έτσι, σε σχέση με εσάς, δίδυμος, ζυγός, υδροχόος. Δεν ξέρω εδώ αν εμπλέκεται και εργασιακό περιβάλλον. Νιώθει αρκετό θυμό. Ίσως εδώ να τον έχετε πιέσει αρκετά από ό,τι βλέπω. Εδώ με την κάρτα το δέντρο ίσως να επηρεάζεται και με το 5 αριθμολογικά να επηρεάζεται από την οικογένειά του. Η ρίζα του προβλήματος γενικά ήταν να υπήρχαν πάρα πολλές εντάσεις στο μεταξύ σας. Η ρίζα του προβλήματος να είναι κάποια οικογένεια, η δική του οικογένεια, ο πατέρας. Η ρίζα του προβλήματος εδώ δείχνει να ένιωσε αρκετά πιεσμένος ή να πιέζεται γενικά και σε εργασιακό χώρο πάρα πολύ. Για να δούμε αν σκέφτεται να επιστρέψει. Εδώ σίγουρα σκέφτεται λοιπόν εδώ να κάνει κάποια επικοινωνία. Θέλει να σας συναντήσει. 27 Μαΐου, σημαντική ημερομηνία. Επίσης ο Ιούνιος, όλος ο Ιούνιος εδώ δείχνει ότι σκέφτεται να σας συναντήσει. Σκέφτεται λοιπόν κάποια επικοινωνία και θα κάνει ο ίδιος εδώ έτσι, κάποια απαραίτητη κίνηση. Αν σκέφτεται λοιπόν να επιστρέψει, εδώ δείχνει μέσα από μία συνάντηση εδώ με το ρολόι, δείχνει είναι το κατάλληλο timing, έτσι, έχει έρθει το κατάλληλο timing λοιπόν εδώ για να συναντηθείτε. Δείχνει εδώ με το δερπάνι, δείχνει πάνω στη συνάντηση, εδώ θα υπάρξουν κάποια ξεκαθαρίσματα. Από ό,τι βλέπω, Σκορπιός, υδροχόος επίσης τα ζώδια. Αν σκέφτεται να επιστρέψει, εδώ δείχνει γενικά επηρεάζεται πολύ πιθανόν έτσι, από φίλους, από ομάδες ανθρώπων, να εργάζεστε είναι στον ίδιο χώρο και να υπάρχει πρόβλημα λοιπόν εδώ ή κάποιος χώρος εργασίας γενικά ή η εργασία του να είναι το θέμα. Πάμε να δούμε αν σκέφτεται να επιστρέψει. Εδώ σίγουρα δείχνει ότι σας αγαπάει πραγματικά, αλλά γενικά δεν σας εμπιστεύεται για κάποιο λόγο. Εδώ δείχνει, γίνεται στο μυαλό του αυτή τη στιγμή, έτσι, ένας λαβύρνηθος. Δεν ξέρει γενικά αν θέλει να επιστρέψει στη ζωή σας ή όχι. Σίγουρα όμως, από ό,τι βλέπω, έτσι, σας αγαπάει πραγματικά, θέλει να σας συναντήσει και θα κάνει, είπαμε, τις απαραίτητες κινήσεις. Αν σκέφτεται να επιστρέψει, δείχνει λοιπόν εδώ με την κάρτα της πόρτας, είναι σε ένα δίλημμα σε σχέση με εσάς. Δεν έχει ξεκαθαρίσει ακόμα την επιστροφή του. Αν σκέφτεται να επιστρέψει στην ζωή σας, εδώ δείχνει με την κάρτα του πύργου, δείχνει υπάρχει πάρα πολύ εγωισμός. Ίσως εδώ να μιλάμε, να έχουν υπάρξει και να υπάρχει και κάποιο σκάνδαλο, να είναι πρόσωπο γενικά που ασχολείται με ακίνητα, πρόσωπο γενικά που έχει πολύ καλή θέση εργασίας, πρόσωπο γενικά αρκετά εγωιστής άντρας, εδώ από ό,τι βλέπω, και στοιχεία λέοντα απάνω του. Αν σκέφτεται να επιστρέψει λοιπόν το άτομο που σας ενδιαφέρει, δείχνει, θεωρώ λοιπόν εδώ, ότι θετικές αλλαγές. Ο μήνας Φεβρουάριος γενικά δεν ξέρω τι ρόλο έχει παίξει στην ζωή σας. Επίσης 17 Ιουνίου, πάρα πολύ σημαντική ημερομηνία, από ό,τι βλέπω, θετικές αλλαγές. Αν σκέφτεται να επιστρέψει το άτομο που σας ενδιαφέρει, ναι, θεωρώ παιδιά εδώ ότι σκέφτεται να επιστρέψει. Έτσι, θα αργήσει όμως, δείχνει σταδιακή επιστροφή.
ίσως εδώ παίζει και αλλαγή εργασίας, να είναι κάπου μακριά η εργασία του, να θέλει λοιπόν εδώ να αλλάξει και εργασιακό χώρο, να έρθει πιο κοντά σε εσάς, να παίζει και αλλαγή εργασίας, έτσι. Από ό,τι βλέπω δείχνει με την κάρτα του ήλιου, όντως δείχνει ότι σας αγαπά πραγματικά εδώ, δείχνει ότι θέλει να επιστρέψει, σας αγαπά πραγματικά, αλλά δείχνει εδώ σαν φίλος θέλει να επιστρέψει, από κάποιο συγκεκριμένο φιλικό πρόσωπο λοιπόν εδώ, από ό,τι βλέπω επηρεάζεται, φιλική προσέγγιση η επιστροφή του σε πρώτο βαθμό, δεν αποκλείεται βέβαια με αυτό το χαρτί, έτσι, να υπάρχουν και κάποια ερωτικά συναισθήματα, αγάπη πραγματική όμως έχει, αλλά σαν κανονική επιστροφή δείχνει παιδιά ότι υπάρχει πρόβλημα, έτσι, υπάρχει εχθρός, υπάρχει κάτι άλλο λοιπόν εδώ που δείχνει τον εμποδίζει την επιστροφή του, δείχνει εδώ γενικά πιθανόν να έχει σχέση με τον δικό του, με την δική του κατάσταση, δείχνει μια σκοτεινή περίοδο, υπάρχει εχθρός, πιθανόν εδώ να υπάρχει, έτσι, άλλος άνδρας στην ζωή σας, πιθανόν εδώ σαν κατάσταση να εμπλέκεται εργασιακός χώρος που πρέπει να γίνουν κάποιες αλλαγές, να εμπλέκεται φιλία λοιπόν εδώ, έτσι, να είστε φίλοι με αυτό το πρόσωπο, έτσι, να επηρεάζεται από φίλους. Από ό,τι βλέπω λοιπόν εδώ δύσκολα τα πράγματα με το βουνό, σας αγαπά πραγματικά, θέλει θετικές αλλαγές, αλλά σαν φιλική κατάσταση, από ό,τι βλέπω, αν θα επιστρέψει στη ζωή σας, είναι ο ίδιος εδώ, από ό,τι βλέπω από τον ίδιο εξαρτάται τελικά, έτσι, εφόσον ξεπεράσει κάποια δικά του θέματα, αν θα επιστρέψει λοιπόν στη ζωή σας, δείχνει ακόμη εδώ, δείχνει θέματα με τα εργασιακά του, έντονα, δείχνει γενικά πρόσωπο αρκετά πανέξυπνο, δείχνει γενικά ότι ακόμα δεν έχει πάρει τις αποφάσεις, είναι αρκετά επιφυλακτικός, έτσι. Σας έχει πει και κάποια ψέματα από ό,τι βλέπω λοιπόν εδώ στο παρελθόν, αν θα επιστρέψει το άτομο έτσι που σας ενδιαφέρει. Εδώ δείχνει με την κάρτα του μεγεθυντικού φακού, δείχνει γενικά ότι μεγενθύνει στο μυαλό του, έτσι, πάρα πολλές ανασφάλειες και πάρα πολύ ψάξιμο που έχει σχέση με εσάς λοιπόν εδώ. Δείχνει είναι αρκετά επιφυλακτικός, έτσι, αρκετά προσεκτικός, σας αγαπάει πραγματικά, θέλει θετικές αλλαγές, αλλά σαν φίλος πιο πολύ. Υπάρχει εμπόδιο από τον ίδιο του τον εαυτό, αλλά μπορεί να υπάρχει εμπόδιο εδώ και χιλιομετρική απόσταση, εργασιακός χώρος, να υπάρχει κάποια άλλη κατάσταση πάνω του. Εδώ πιθανόν, έτσι, να υπάρχει κάποιο διαζύγιο πάνω του, να ξεκαθαρίσει κάποια πράγματα. Δεν είναι το κατάλληλο timing γενικά για να επιστρέψει πραγματικά σαν σύντροφος επίσημος. Αν θα επιστρέψει το άτομο, δείχνει γενικά πάρα πολύ ψάξιμο, σε βάθος η κατάσταση. Θεωρώ ότι θα αργήσει να επιστρέψει το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει, παιδιά, έτσι. Και ένα τελικό χαρτί, αν θα επιστρέψει σε εσάς, δείχνει εδώ είναι ένα ρίσκο που δεν ξέρει αν θέλει να το αναλάβει. Έτσι, και ένα ακόμη χαρτί πάνω στο ρίσκο. Θεωρώ λοιπόν εδώ ότι ναι, με αυτό το χαρτί, έτσι, θεωρώ ότι θα επιστρέψει, τουλάχιστον εδώ για ερωτική δραστηριότητα όπως και δίποτε, αν θα επιστρέψει σε εσάς. Και εδώ δείχνει, παιδιά, ναι, θεωρώ ότι θα επιστρέψει, αλλά ίσως να υπάρχει και δίλημμα. Εντάξει, παιδιά, να υπάρχει και δίλημμα στην αγάπη μεταξύ εσάς, μεταξύ ενός άλλου ατόμου. Θα ρισκάρει γενικά να κάνει κάποια επιστροφή και από εκεί και ύστερα θεωρώ ότι θα υπάρξει δίλημμα. Και ένα χαρτί ακόμη και δίλημμα και σαν κατάσταση εδώ δείχνει ότι και ίσως να είναι η επιστροφή του αρκετά μυστική. Έτσι, παιδιά, και εδώ δείχνει θα επιστρέψει για να ψαρέψει κάποια πράγματα σε σχέση με εσάς, σίγουρα θέλει να σας συναντήσει, θα ρισκάρει λοιπόν εδώ, έτσι, κάποια συνάντηση από ό,τι βλέπω, αλλά για οριστική επιστροφή, έτσι, θεωρώ όχι. Τελικά, εντάξει, παιδιά, δείχνει ότι φοράει μία μάσκα, κρύβεται πίσω από κάτι, υπάρχει ένα δίλημμα γενικά σε σχέση με εσάς, έτσι, και σε σχέση εδώ με τα χρήματα, σε σχέση γενικά με κάποιο άλλο άτομο, και γενικά δείχνει εδώ θα επιστρέψει, θα ρισκάρει να γίνει κάποια συνάντηση, αλλά δεν είναι σίγουρο για την εξέλιξη στο μεταξύ σας. Σας αγαπάει πραγματικά, επηρεάζεται από φίλους, υπάρχουν θέματα με τα χρήματα και δείχνει σας κρύβεται πίσω από ένα πρόσωπο, έτσι, το άτομο που σας ενδιαφέρει.